Ποιο είναι το δυσκολότερο σημείο του μαραθωνίου, Φλόρα μου? Η μέση ακριβώς? Η μέση προς το τέλος? Ακριβώς αυτό. Δεν είναι ακριβώς. Η μέση είναι κάπου στα 3/4. Φτάνοντας στο 32ο χιλιόμετρο, έχεις διανύσει 15 χιλιόμετρα συνεχούς ανηφόρας. Και όχι ανηφόρας απλής, 200 μέτρα υψομετρική διαφορά. Έχεις εξαντληθεί. Και όταν φτάνεις το 32ο χιλιόμετρο και μετά, αρχίζει σιγά σιγά η κατηφόρα. Και με το που μπαίνεις στην κατηφόρα, έχοντας γνώση, γιατί πλέον δεν πας στο μαραθώνιο αν δεν έχεις ενημερωθεί, έχεις δει την υψομετρική διαφορά, έχεις μελετήσει τη διαδρομή. Ξέρεις τα πάντα. Άρα ξέρεις ότι αυτό εδώ ήταν το τελευταίο ψηλό, η τελευταία ανηφόρα και η πιο ψηλή ανηφόρα. Άρα έχεις κατακτήσει μια κορυφή. Από εκεί και πέρα ακολουθεί η κατηφόρα. Και τι συναισθήματα αρχίζεις και νιώθεις από εκεί που ήσουν μια ζωή στην ανηφόρα στην κατηφόρα? Ενθουσιασμό, χαλάρωση και λες: OK, τα κατάφερα. Αν όμως δεν προσέξεις, ειδικότερα στα πρώτα μέτρα της κατηφόρας, να κοντρολάρεις το ρυθμό της ταχύτητας που σου δίνει η κατηφόρα, ενδεχομένως να παρατήσεις τον αγώνα γιατί θα τραυματιστείς. Γιατί η κατηφόρα είναι και αυτή πολύ μεγάλη καταπώνηση και αν δεν προσέξεις γίνεται πολύ μεγαλύτερη. Άρα πολύ μεγάλη προσοχή στο μέσο της διαδρομής.